Είχε ή 2 ή 3 διαφορετικές, μου φαίνεται, βερσιόν μέχρι να φτάσουμε στην ταινία τώρα, και ταινίες μπορεί να έχει πολλές. Γιατί η Λούση. Και η Λάση. Η Λάση. Η Λάση όταν. Τα μιλάς. Λάση. Έλα, τώρα δεν μπορώ. Βρες τη Λάση. Θέλω να δω Λάση. Και η Λάση και πλάκα. Πόσα σκυλιά διαφορετικά και αρσενικά και θηλυκά. Υπήρχε όμως μία βασική, από ό,τι ξέρω. Ναι. Υπήρχε δηλαδή ένα. Ρε παιδιά. Πω. Εν τω μεταξύ, η Λάση είχε τόσο μεγάλη διείσδυση και τεράστια επιτυχία που αυτή η συγκεκριμένη ράτσα σκυλιού. Τα κόλλη, κανένας δεν ήξερε την ράτσα. Όταν βλέπανε ένα κόλλη, όλοι λέγανε μια Λάση. Και φαντάζομαι τους νέους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, τους αρκετά νέους που βλέπουν αυτά τα πράγματα και λένε, τι είναι τώρα αυτό που εμφανίστηκε ένα σκυλί. Εμφανίστηκε ένα σκυλί, κοίταξε λίγο κάπου και εμείς κάνουμε. Και όμως αυτή η σειρά είναι όχι απλά ιστορική, όχι απλά έχει χαρακτηρίσει τα. Και στηρίχτηκε στην ιστορία ενός ναυαγού που τον είχε σώσει ένα σκυλί που το λέγανε Λάση. Ναι. Και από εκεί εμπνεύστηκε ο τύπος και έγραψε την ιστορία. Δεν θυμάμαι όμως πόσα σκυλιά είχαν χρησιμοποιήσει αρσενικά και θηλυκά μέχρι να τελειώσει η σειρά. Μια άλλη φορά θα το πούμε και αυτό. Βερονίκη. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος από Όσλο θέλει να αφιερώσει